Καλησπέρα, παιδιά. Πρέος εδώ και δίπλα μου έχω τον. Είμαι εδώ, Σόξ. Και σήμερα θα εμβαθύνουμε σε διάφορα πολύ δύσκολα θέματα τα οποία μαστίζουν την νεολαία σήμερα και θα μπορούσαμε να τα λύσουμε με τη βοήθεια, να τα λύσετε με τη βοήθειά μας και την καθοδήγηση διάφορων ειδικών οι οποίοι έχουν έρθει εδώ στο πλατό του να μπορώ και εγώ να ζω. Ακριβώς. Καταρχήν θέλω να σας ρωτήσω που βλέπετε την εκπομπή μας. Σας λατρεύουμε μόνο και μόνο γι' αυτό. Ναι, βγάζουμε λεφτά. Εννοώ, μα χρειάζεται πάρα πολύ να κάνουμε στην εκπομπή. Πάμε εδώ στο chat δηλαδή να μιλήσουμε με κάποιους φίλους μας. Θα βρούμε διάφορους φίλους μας, θα δούμε αν είναι από τη χώρα μας και θα τους συζητήσουμε μαζί τους. Μπαίνουμε σε αυτό εδώ πέρα. Θα πάμε με την Πίκα 9. Θεωρώ ότι η Πίκα είναι όμορφη κοπέλα, αλλά δεν έχει δημιουργικά ταλέντα. Ναι. Θα έπρεπε να αλλάξει συμπεριφορά της απέναντι στον κόσμο και να αλλάξει και φίλο. Ναι. Ειδικά το τελευταίο. Ωραίο μαλλί είχε αυτό το παιδί. Όπα. Μιλάνε, πρέπει να μιλήσουμε κι εμείς. Κράτα να μιλήσω εγώ. Ναι. Τι να γράψω. Ας τους πούμε για τη συμπεριφορά τους, πως είναι σωστή, αλλά θα έπρεπε να είναι πιο καλή απέναντι στα παιδάκια. Τώρα στα ελληνικά γιατί είμαστε Έλληνες. Τι πες να πούμε. Θα ήθελα να πούμε πως είστε όλες καριόλες, το είστε γράφετε με Y Α, συγγνώμη. και ΑΙ. Ωμέγα, μπράβο. Και σκατοπόζερα. Σκατοπόζερα. Του κέρατα. Του και με αλφα και τα δύο. Ναι, ναι. Α, οκ. Ναι, εσύ γράψε. Κάτσε να πάμε πιο Ναι, κοντά. αυτή η κυρία με τα μπλε μαλλιά μας γράφει Κάτσε ναι. να πάμε πιο Μας κοντά. γράφει να ακούμε πιο εγώ. καλά αυτά που λέμε. Ναι. Εδώ. Μπορείς να διώξεις. Δεν θέλω να φύγω, πες. Δεν θέλω να φύγω. Πρέπει να κρατάμε τα δικαιώματά μας. Να φύγω. Α, είναι το πίνακα. Ήθελε. Ποιο πίνε. Αυτό είναι εκεί το πίνακα που είναι κάτω δεξιά. Α, ναι. Λοιπόν, εγώ λέω Γράψε. να μιλήσουμε. Συγγνώμη. Εσύ με τα μπλε έχει ωραία. Το βυζιά γράφεται με ΕΙ Α, συγγνώμη. και Α. Με Α είπαμε βρε χαζιουλή. Βυζά. Και Ι εννοείται. Δεν κάνουμε τέτοια λάθη. Όχι, γιατί είναι. Α. Να μην μας απαντήσει. Τώρα θα περιμένουμε να δούμε τις αντιδράσεις. Γιατί αυτό ήταν ένα παιδευτικό σχόλιο. Μπήκε μια μπροστά της. Ναι, Μας δέχεται την ναρκωμανή. ναρκωμανείς. Δεν είμαστε ναρκωμανείς, Ναι. πες. Είμαστε τοξικομανείς. Κομμανής. Θα πεις ναρκωμανής είναι η μάνα σου. Το καλύτερο τρόπος για να Είναι σταματήσεις τα πιο αδιάφορα παιδιά η είναι να διορθώσεις τη στάση τους και να τους εξηγήσεις πως ο κοινωνικός Μητέρα. ρατσισμός απέναντι στη μειονότητα είναι άσχημο. Ναι, πραγματικά τώρα εμείς επειδή είμαστε goth και έχουμε AIDS, δηλαδή δεν καταλαβαίνω ποια δηλαδή δεν ξέρω γιατί Ειλικρινά. Αυτός ο φέρονται ρατσισμός ο οποίος υπάρχει στην Ελλάδα εδώ και τα 2 τελευταία χρόνια, φιλετικός, σεξουαλικός, οτιδήποτε, δεν μπορώ να φανταστώ κάτι άλλο, δηλαδή θρησκευτικός, για πουτάνες, υπάρχουν και αυτές. είναι γιατί δεν καταλαβαίνω γιατί. Λοιπόν, αυτή ξέρω εγώ π.χ. που γράφει τώρα ανάσα με τα καφέ μαλλιά, δηλαδή θα τις πούμε. Αυτή είναι Ας ράτσο, πούμε το- αυτή είναι η γνωστή σέλα. Ακούσε να τις πούμε. Είμαι gay. Δείτε Αλλά πώς δείτε θα αντιδράσει. πώς θα απαντήσει. Δείτε ρατσισμός. Κοιτάξτε ρατσισμό. Δηλαδή, άμα προχωρούσαμε και λίγο προς τα εκεί, θα εντοπίζαμε και άλλα άτομα νομίζω. Όχι. Όχι, δεν πάει πια εκεί. Λεσβία, βλέπετε πόσο κακή είναι. Πόσο έχει. Θα πάμε κοντά της μόνο και μόνο για να της δείξουμε ότι την αγαπάμε. Εκεί. Ναι, δηλαδή. Σημείωσε από κάτω ότι θέλεις να κάνεις σεξ και πήγαινε κοντά. Τι να κάνω. Θέλω να κάνω σεξ μαζί τους, πες. Με Α. την Ξανθιά. Πες. Θέλω να κάνω σεξ με την Ξανθιά. Έβαλε το μικρόφωνο και επιστρέψαμε. Λοιπόν. Θέλω να κάνω σεξ με την
Ξανθιά, νομίζω έτσι γράφεται. Ναι, σωστά. Το α διόρθωσε. Ξανθιά. Ξανθιά. Και πήγαινε δίπλα της. Να δείξεις την ετεροφιλία Εγώ σου. θα πάω πίσω μας. Ναι, μπορείς. Μπορώ. Όπα. Τι γίνεται. Εγώ βλέπουμε έχουμε ξυλοπόδαρα, γι' αυτό είμαστε στο ψηλή, βέβαια. Ναι. Η κοπελιά λέει 1. Πόσα θες εσύ? 3 έχω πάει στήσου. 1. Εγώ έχω 3. Προφανώς δεν εμφανίζεται γιατί βρισκόμαστε πολύ ψηλά στο Α, ναι. Δίκιο έχεις. Οπ. Χουφτώνουμε λίγο. Μήπως Τα θες. Μήπως τα θέλετε, κοριτσάκια? τα θέλεις? Και νομίζω ότι πρέπει να τελειώσουμε σε αυτό, το τρομερό κοινωνικό μήνυμα. Τόσο σημαντικό για τον ρατσισμό, όπως για τις λεσβίες. Δεν καταλαβαίνω γιατί το κάνουν αυτό. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί. Αλλά ναι, ελπίζω να κάνετε like και να βλέπετε την εκπομπή μας καθημερινά. Κάντε ένα like και comment και subscribe και like και subscribe και view. Αν μπορείτε να κάνετε ένα view θα είναι πάρα πολύ Ναι, καλό. ήμουν Απρέος. Και εγώ δεν ξέρω ποιος είμαι. Γεια σας. Τα λέμε.